εξάντλητος πηγής φλαχνίας, Θεοχαρίτωτε αγνή Θεοτόκε, βλήσον ημί το είδωρ των χαρίτων σου, πίστηγαρ προσπίπτωμεν τη Αγία πηγή σου, νάματα σωτήρια πηγάσουσι το κόσμο, ειν αριστόμενος ψυχικών και η αμάτων την χάριν αντλήσομε. Και εδώ είμαστε στο Κεφαλάρι, ένα πολύ όμορφο χωριό με μια ωραία εκκλησούλα τώρα. Πάμε να τη δούμε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ο ναός σου Θεοτόκε ανεδείχθη παράδεισος, ως ποτάμους αηζώους αναβλύζον οι άματα, ο προσερχομένη πιστός, ο ζωοδόχου εκ πηγής, ρώσιν αντλούμεν και ζωή την αιώνιον, πρεσβεύεις γάρσι το εξουτεχθέντη σωτήρι Χριστό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Νίκαια ηγες αιώνας των αιώνων, αμήν. Πάθη ποικίλα θεραπεύει παρθένε, το θείον είδωρ της Αγίας πηγής σου, πίστη θερμή εκτάθης λαμβανόμενον, όθεν τους προστρέχοντας πασέπ τον ναό σου, κρίνεις οδόρητε, Θεότοκε Μαρία, τον εν το βιωρίου πειρασμών και δίδου πάσιν, ειρήνην και ιάσιν. Έχει ένα ωραίο σπήλαιο εδώ δίπλα στην εκκλησία. Για πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Α, όχι, εδώ σταματάει, δεν έχει τίποτα. Όχι, εδώ σταματάει, δεν έχει κάτι άλλο. Ίσως κάτι να βρέθηκε εδώ, κάποια εικόνα. Πολύ επιβλητικό είναι και τρομακτικό ταυτόχρονα. Τι έχουν. Νοσηλικό έχει. Και εδώ είναι κάποια πηγάδια, μάλλον με αγιασμό, γιατί βλέπω και κουβάδες εκεί του μαζεύουν.
Εδώ είμαστε στην κεντρική πλατεία του Άργους, στην πλατεία του Αγίου Πέτρου. Έχει και παγοδρόμιο και καρουζέλ, όλα ωραία για τα παιδάκια.